Καλησπέρα σε όλους, κοφούς, βαρύκος και ακούοντες. Εγώ είμαι η Αλεξάνδρα. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Έχουμε δύο ενότητες βίντεο στο κανάλι. Η μία ενότητα είναι βίντεο μαγειρικής. Η άλλη ενότητα είναι βίντεο με διάφορα παράξενα, πρωτόγνωρα, απίστευτα, σοκαριστικά κτλ. Σήμερα ετοιμάζουμε μια νέα ενότητα στο κανάλι. Τι θα είναι? Είναι κάτι στο οποίο δεν είμαι καλή. Έκανα έρευνα στο ίντερνετ, πήγα και σε ένα κατάστημα όπου ένας άνθρωπος με βοήθησε πάρα πολύ δίνοντάς μου διάφορες οδηγίες και συμβουλές. Τι θα κάνω? Θα βάψω. Θα μεταμορφώσουμε ένα έπιπλο. Υπάρχουν ειδικά χρώματα τα οποία ονομάζονται χρώματα κυμολίας. Δεν έχουν φυσικά μέσα κυμολία τα χρώματα αυτά, έτσι είναι το όνομά τους. Νομίζω ανακαλυφθήκαν το 1990, δεν είμαι σίγουρη. Με αυτά μπορείς να βάψεις χωρίς να χρειάζεται να τρίψεις. Μπορείς απευθείας να βάψεις τις επιφάνειες και δεν χρειάζεται να είσαι και επαγγελματίας, έτσι. Ο καθένας μπορεί να βάψει κάτι με τα χρώματα κυμολίας. Σήμερα πήγα και ψώνισα. Θα σας δείξω τι πήρα. Αυτή που σκέφτηκε να φτιάξει αυτές τις μπογιές, το όνομα της οποίας είναι Anne Sloan, έκανε αυτή εδώ τη σειρά. Αυτό είναι λευκό, όχι τελείως λευκό. Αυτό το χρώμα τώρα πώς να σας το πω, δεν ξέρω. Είναι καφέ, γκρι. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε κερί για μετά. Καθαρό κερί. Εγώ πήρα και ένα σκούρο κερί για άλλη δουλειά. Θα το χρησιμοποιήσω κάποια άλλη φορά, σε κάτι άλλο, θα δω. Μάλλον όχι σήμερα. Αυτό είναι ειδικό πινέλο για το κερί μας. Αυτό είναι ειδικό για το κερί. Ή για γάτες. Του αρέσει. Τι χρώμα να τη βάψω? Ας σε βάψω ροζ. Πρώτα θα καθαρίσουμε το έπιπλο. Για να δούμε, εγώ που είμαι άσχετη, θα τα καταφέρω? Για να δούμε. Yay! Πάμε. Νεράκι.
Το πρώτο χέρι το τελειώσαμε. Θα πάμε να πλύνουμε πολύ καλά το πινέλο μας και θα το αφήσουμε 6-7 ώρες να στεγνώσει καλά το έπιπλο για να περάσουμε το δεύτερο χέρι. Τώρα είναι ώρα για ύπνο. Καληνύχτα. Καλημέρα. Εχθές περάσαμε το πρώτο χέρι στο επιπλάκι. Έχει τελειώσει πάρα πολύ καλά. Θέλω να σας πω ότι δεν μυρίζει καθόλου. Ένα σημαντικό που ξέχασα χθες να σας πω. Πριν ξεκινήσω να βάφω, εγώ είχα να αποδογυρίσει το κουτί με το χρώμα ανάποδα και το είχα αφήσει κανένα δεκάλεπτο και μετά το ξαναγύρισα και το κούνησα λίγο. Θέλει ανακάτεμα η μπογιά πριν ξεκινήσετε, κάτι που ξέχασα να το αναφέρω χθες. Σήμερα σκέφτομαι να το βάλω σε ένα άλλο βαζάκι για να την έχω κλειστεί αυτή τη συσκευασία και θα βάφω από το βαζάκι. Πολύ σημαντικό που δεν πρέπει να ξεχάσουμε είναι μετά όταν τελειώσουμε το βάψιμο, οπωσδήποτε καλό πλύσιμο τα πινέλα μας. Είναι το εργαλείο μας. Εγώ πάω να πιω καφεδάκι και έρχομαι να βάψω. Πάμε να βάψουμε το δεύτερο χέρι. Και μην ξεχάσετε πριν από αυτό να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Να πατήσετε και την κουδουνίτσα για να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο. Τώρα που το κοιτάω, νομίζω ότι θα κάνω και τρίτο χέρι. Θα περιμένω πάλι 5-6 ώρες να στεγνώσει καλά και θα ξαναβάψω με το λευκό μου χρώμα. Πάω να πλύνω τα πινέλα μου. Λοιπόν, σκέφτηκα ότι με 2 φορές που έχω κάνει, την τρίτη δεν θα βάψω το επάνω μέρος, θα βάψω τρίτη φορά μόνο τα πλαϊνά. Θέλω να έχει όψη παλιού αντικειμένου, παλιού έπιπλου. Και μετά στην από πάνω μεριά θα βάλουμε και με το stencil ένα σχεδιάκι. Όλα καλά. Τώρα θα παίξουμε. Περίπου. Καλό είναι.
Τελειώσαμε. Αφήνουμε να στεγνώσει και αύριο το πρωί θα τρίψουμε το έπιπλο για να αποκτήσει ακόμα πιο έτσι όψη παλιού και μετά θα πλώσουμε και το κερί μας και θα είναι έτοιμο. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε? Θα τρίψουμε για να φύγει λίγο το χρώμα σε κάποια σημεία ώστε να φαίνεται πιο παλιό το έπιπλο. Στις ακμές. Καθαρό κερί. Περνάμε όλο το έπιπλο και μετά θα περάσουμε και με το σκούρο κερί. Θα πετύχουμε έτσι καλύτερα την όψη παλιού. Έχω πάρα πολύ αγωνία. Λοιπόν, τελειώσαμε με το τρίψιμο, καθαρίζουμε λίγο να φύγουν οι σκόνες, φαίνεται σαν παλιό. Κάθε κομμάτι που θα περνάμε με κερί, κατευθείαν θα το σκουπίσουμε, θα το τρίβουμε καλά με ένα βαμβακερό κομμάτι ύφασμα. Γιατί αν αποκτήσει παχύ στρώμα με το κερί δεν θα βγει καλό. Θέλει καλό τρίψιμο. Τώρα θα περάσουμε το σκούρο κερί. Πραγματικά αυτή τη στιγμή φοβάμαι μήπως καταστρέψω όλο το έπιπλο και πάει τσάμπα όλη η δουλειά.
Αυτό λοιπόν είναι το επιπλάκι. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που έκανα κάτι τέτοιο, να βάψω, και μάλιστα με χρώματα κοιμωλίας. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Σίγουρα, επειδή θα βάψω πολλές φορές ακόμα, θα κάνω πολύ καλύτερα έργα από αυτό. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Τάκη, όπου είναι ο άνθρωπος που με βοήθησε πολύ από το μαγαζί που αγόρασα και τις βαφές και τα πινέλα μου. Θα βάλω από κάτω και στην περιγραφή του βίντεο τη σελίδα του στο Facebook, αν ενδιαφέρεται κάποιος και θέλει να πάει, γιατί αυτός έχει και διάφορα σεμινάρια που κάνει μαθήματα για το πώς βάφουμε κτλ. Πατήστε εγγραφή στο κανάλι και θα δείτε στο μέλλον και άλλα καινούργια επιπλάκια που θα βάψουμε. Πάντα στην νοηματική φυσικά. Γεια σας!